μπορούσα να αλλάξω του κόσμου τις μεγάλες καινούριες αγάπες που περνάνε. Να μπορούσα με μια και καλή να τις κάνω πολύ πιο πολύ. Το θέμα είναι όμως να το μάθουν τα αγόρια. Διότι αυτό, ξέρεις, είναι σαν
σαν την υπνοπαιδεία. Σου λέει κάτι πολλές φορές και μπορεί να μην το καταλαβαίνεις, αλλά μετά το κάνεις. Δεν ξέρω να πιάνεις. Καταλαβαίνεις, γι' αυτό το κάνουμε όλο το θέμα. Λοιπόν, σταματήστε λίγο κοριτσιά να δούμε τι καταλάβαμε, παιδιά. Τίποτα, σας το υπομονούμε και σας το γράφω. Σου τι έχουν σημαντικά. Δεν έχεις ακούσει. Δεν πρόσεχε. Λοιπόν, δηλαδή, μου δίνεις την αφορμή και την πάσα για να πω σε τι χωρίζεστε, αγόρια, συνήθως. Χωρίζεστε σε τρεις κατηγορίες. Κατηγορία πρώτη. Δεν ξέρω το τραγούδι, αλλά κάνω πως το ξέρω, διότι. Γιατί συμβαίνει αυτό? Διότι έχεις έρθει Χριστούγεννα εδώ πέρα, είπαμε. Κάτι δεν πάει καλά. Μπορεί βέβαια να μην γίνει κάτι καλά με τη φίλη σου που σε έχει σύρει και εσύ δεν θέλεις να έρθεις. Λοιπόν, αλλά λες, αφού ήρθα, ας κάνω το γλυκούλι, ότι τάχα μου το ξέρω το τραγούδι και μια ψυχή που είναι να βγει, ας βγει και τα λοιπά και τα λοιπά. Λοιπόν, κατηγορία πρώτη κάνεις το εξής. Δεν με κάνει εμένα να κάνω την κατηγορία. Καλά το πας, αλλά άμα το μάθεις θα το πας ακόμη καλύτερα. Κατηγορία 2. Δεν ξέρω το τραγούδι. Δεν φτάνει που με έχεις σύρει εδώ πέρα. Πρέπει να πω και αυτές τις... Λοιπόν, κατηγορία 2 κάνει το εξής. Γιατί είπα μου προσυπηρούν όλα στα νεοδερά, γιατί έχω πάθει σήμερα. Λοιπόν, δεν ξέρει το τραγούδι κατηγορία και δεν θέλει και να το μάθει. Και κάνει το εξής αυτή η εκνευριστική κατηγορία. Η οποία κατηγορία είναι ο κλασικός ξερόλας. Δεν ξέρω, αλλά κάνω πως το ξέρω πάρα πολύ. Νιώθω ρε παιδί μου ασφαλής. Η οποία κατηγορία κάνει το εξής. Α, να πω ότι αυτή η κατηγορία είναι εκτός ρυθμού. Είναι φάλτσι και νομίζει επίσης ότι έχει έρθει και στο γήπεδο. Και έχει αυτή τη χουλιγανική φωνή. Λοιπόν, κατηγορία 3. Σε παρακαλώ, έλα να οργανωθούμε. Έλα σε μένα, έλα. Κατηγορία 2 προσπάθησε και εσύ και κατηγορία 1 έχεις την ευκαιρία να κάνεις την πραγματική ανατροπή. Λοιπόν, καταρχήν παιδιά, τα λόγια σας τα είπα, πάμε λίγο να μάθουμε και το ρυθμό. Το τραγούδι είναι χασάπι. Σρούπα, τούπα. Σρούπα, τούπα. Σρούπα, τούπα. Δηλαδή σαν να λέμε έτσι κάτι αντρικό. Yeah.
Αυτό σημαίνει.